Θα έχετε ακούσει που λένε «είσαι αυτό που τρως». Και στην εποχή μας, που τα τρόφιμα με υψηλή χολυστερόλη και τρανς λιπαρά κυριαρχούν, αυτή η φράση εκδηλώνεται σωματικά όσο ποτέ, με όλο και περισσότερους παχύσαρκους να υποφέρουν και να υφίστανται τις επιπτώσεις της παχυσαρκίας τους. Μια ανθυγιεινή διατροφή είναι το παράθυρο για την παχυσαρκία και τις χρόνιες καρδιακές παθήσεις. Σύμφωνα με τα κέντρα ελέγχου και πρόληψης νοσημάτων, οι καρδιακές παθήσεις είναι η κύρια αιτία θανάτου τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες στις Ηνωμένες Πολιτείες και όχι μόνο. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η πλειονότητα του παγκόσμιου πληθυσμού ζει σε έθνη όπου η υπερβολική αύξηση βάρους είναι μεγαλύτερος δολοφόνος από τον υποσιτισμό. Ο έντονος τρόπος ζωής μας έχει κάνει τεμπέληδες καταναλωτές. Σπάνια ελέγχουμε τα συστατικά των προϊόντων που παραλαμβάνουμε από το σούπερ μάρκετ. Απλώς αγοράζουμε ό,τι είναι δημοφιλές, χωρίς να σκεφτούμε πως μπορεί να επηρεάσει την υγεία μας. Όμως, η διατροφή μας έχει άμεση επίδραση στην υγεία και την ευημερία μας. Και δεν είναι ποτέ αργά να ξεκινήσουμε να ζούμε τρώγοντας υγιεινά, αποφεύγοντας ορισμένα τρόφιμα, πάση θυσία, για τη μετάβαση προς την καλύτερη υγεία. Φτιαγμένη από φυτικά έλαια, η μαργαρίνη διαθέτει λιγότερα κορεσμένα λίπη από το κανονικό βούτυρο. Για το λόγο αυτό, οι άνθρωποι τη θεωρούν ως πιο υγιεινή εναλλακτική λύση. Ωστόσο, η μαργαρίνη είναι γεμάτη με τρανς λιπαρά οξέα ή απλά τρανς λιπαρά. Τα τρανς λιπαρά είναι λίπη που εμφανίζονται όταν στερεοποιούνται προϊόντα με βάση τα φυτικά έλαια. Αυτά τα τρανς λιπαρά στη διατροφή μας συμβάλλουν σε φραγμένες αρτηρίες, περιορίζοντας τη ροή του πλούσιου σε οξυγόνο αίματος στην καρδιά και προκαλώντας καρδιακές προσβολές. Μία μελέτη του 2011 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Journal of Nutritional Biochemistry σημείωσε ότι τα ποντίκια που τρέφονταν με δίαιτα πλούσια σε τρανς λιπαρά για 24 εβδομάδες έδειξαν συσσόρευση πλάκας στις αρτηρίες. Οι ερευνητές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι τα τρανς λιπαρά αναστέλουν τη δραστηριότητα μιας ζωτικής σημασίας πρωτεΐνης που ρυθμίζει την ανανέωση των κυττάρων και ενισχύει την ανοσία της καρδιάς έναντι των ασθενειών. Το κρέας που διατηρείται με κάπνισμα, αλάτισμα, ξύρανση ή προσθήκη επιβλαβών συντηρητικών όπως τα νητρικά είναι επεξεργασμένο κρέας. Αυτό περιλαμβάνει μπέικον, ζαμπόν, λουκάνικο, σαλάμι, κονσέρβες και καπνιστό κρέας. Έρευνες έχουν δείξει ότι η κατανάλωση επεξεργασμένου κρέατος συμβάλλει σε θανατηφόρα καρδιακά νοσήματα, καρκίνο και πρόωρο θάνατο. Μία μελέτη του 2013 που δημοσιεύθηκε από την Biomed Central συγκέντρωσε ολοκληρωμένα δεδομένα για τον τρόπο ζωής σε 448.568 άνδρες και γυναίκες από 10 ευρωπαϊκές χώρες. Οι ερευνητές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι οι άνθρωποι που κατανάλωναν επεξεργασμένα κρέατα διέτρεχαν 44% μεγαλύτερο κίνδυνο πρόωρου θανάτου λόγω καρδιακών παθήσεων και καρκίνου. Τα επεξεργασμένα κρέατα έχουν επίσης υψηλή περιεκτικότητα σε αλάτι που αυξάνει την αρτηριακή πίεση. Τα νητρικά συντηρητικά φράζουν επίσης τις αρτηρίες και αυξάνουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Το 2010, ερευνητές από τη Σχολή Δημόσιας Υγείας του Harvard αξιολόγησαν 1.600 περιπτωσιολογικές μελέτες από 4 ηπείρους και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η κατανάλωση επεξεργασμένου κρέατος αύξησε τον κίνδυνο διαβήτη κατά 19%. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, τα αναψυκτικά τύπου κόλα είναι το δεύτερο προτιμόμενο ρόφημα μετά το νερό. Ένα μπουκάλι τέτοιου αναψυκτικού περιέχει 44 γραμμάρια ζάχαρης. Η τακτική κατανάλωσή τους αυξάνει το σάκχαρο στο αίμα.
Η περίσσια ζάχαρης αποθηκεύεται ως λίπος, συμβάλλοντας στην παχυσαρκία, τον διαβήτη και την υψηλή αρτηριακή πίεση. Σε μια μελέτη του 2006 που δημοσιεύτηκε στην American Society for Clinical Nutrition, οι ερευνητές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η κατανάλωση αναψυκτικών μπορεί να έχει δυσμενείς επιπτώσεις στην οστική πυκνότητα. Επιπλέον, μια μελέτη του 2001 που δημοσιεύτηκε στο Lancet κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η καθημερινή λήψη αναψυκτικών αύξησε τον κίνδυνο παχυσαρκίας στα παιδιά. Η καθημερινή κατανάλωση από 1 έως 2 κουτιά αναψυκτικών αυξάνει τον κίνδυνο διαβήτη στους νεαρούς ενήλικες και αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης ουρικής αρθρίτιδας τόσο για τους άνδρες όσο και για τις γυναίκες. Ειδικότερα τα αναψυκτικά τύπου κόλλα περιέχουν επίσης φωσφορικό οξύ που αναστέλει την απορρόφηση του ασβεστίου, αποδυναμώνει τα οστά και αυξάνει τον κίνδυνο οστεοπόρωσης. Περισσότερα για την οστεοπόρωση μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Όσο για τον σύνδεσμο, βρίσκεται από κάτω. Καθώς περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να μειώσουν τις θερμίδες στη διατροφή τους, τα τεχνητά γλυκαντικά αντικαθιστούν τη φυσική ζάχαρη σε πολλά προϊόντα. Ωστόσο, πρόσφατη έρευνα έχει δείξει ότι τα τεχνητά γλυκαντικά αυξάνουν τον κίνδυνο διαβήτη, αυξάνοντας τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα και επηρεάζουν αρνητικά το ανασωπητικό σύστημα του οργανισμού. Μία μελέτη του 2014 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature αναφέρει ότι το σώμα δεν αφομοιώνει την τεχνητή ζάχαρη, η οποία στη συνέχεια πηγαίνει στο έντερο και απορροφάται από τα βακτήρια του εντέρου, αλλοιώνοντας τη συμπεριφορά τους. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα, αυτό προκαλεί ταχεία αύξηση βάρους. Αποτρέπει επίσης τη διάσπαση του σακχάρου, επιταχύνοντας σημαντικά τον κίνδυνο διαβήτη. Επιπλέον, αν και τα τεχνητά γλυκαντικά είναι πιο γλυκά από τη ζάχαρη, τείνουν να αυξάνουν την επιθυμία για ζάχαρη και την εξάρτηση από ζάχαρη, επειδή υπάρχει ισχυρή συσχέτιση μεταξύ της επαναλαμβανόμενης πρόσληψης μιας γεύσης και της προτιμόμενης έντασης για αυτήν τη γεύση. Τα τηγανιτά τρόφιμα, όπως οι τηγανιτές πατάτες, τα πατατάκια, οι ροδέλες κρεμμυδιού, το τηγανιτό κοτόπουλο και οι παναρισμένες κοτολέτες είναι εξαιρετικά νόστιμα, αλλά και εξαιρετικά ανθυγιεινά. Το λάδι περιέχει λίπος και για να τηγανίσετε τα τρόφιμα χρειάζεστε πολύ. Το τηγάνισμα είναι επίσης μια αργή διαδικασία, επιτρέποντας τα τρόφιμα να απορροφήσουν πολύ λίπος. Η κατανάλωση αυτών των τροφών με λιπαρά σε τακτική βάση αυξάνει τη χολυστερόλη και φράζει τις αρτηρίες. Αυτό οδηγεί σε καρδιακά προβλήματα. Μία μελέτη του 2014 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό American Society for Nutrition έδειξε ότι η συχνή κατανάλωση τηγανιτών τροφών συσχετίστηκε σημαντικά με τον κίνδυνο εμφάνισης περιστατικού διαβήτη τύπου 2 ή στεφανίας νόσου. Επιπλέον, τροφές πλούσιες σε υδατάνθρακες όπως οι πατάτες, όταν τηγανίζονται σε υψηλές θερμοκρασίες, παράγουν ακριλαμίδιο, μια ουσία που αυξάνει τον κίνδυνο καρκίνου. Η Υπηρεσία Τροφίμων και Φαρμάκων των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής έχει δηλώσει ότι οι σακούλες για popcorn μικροκυμάτων είναι επενδεδημένες με ορισμένες χημικές ουσίες, PFOA, για να εμποδίζουν τη διαρροή του λίπους. Όταν αυτές οι σακούλες ψήνονται στο φούρνο μικροκυμάτων, οι χημικές ουσίες διαρρέουν στο popcorn. Μία μελέτη του 2009 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Human Reproduction τεκμηριώνει ότι αυτές οι χημικές ουσίες αυξάνουν τον κίνδυνο στηρότητας. Άλλη μελέτη του 2010 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Environmental Health Perspectives διαπίστωσε ότι η κατανάλωση χημικών ουσιών PFOA, που είναι το υπερφθοροοκτανοϊκό οξύ, μπορεί να προκαλέσει διαταραχές του θηρεοειδούς. Εάν αφαιθούν χωρίς θεραπεία, οι διαταραχές του θηρεοειδούς ενέχουν τον κίνδυνο να μετατραπούν σε καρκίνο του θηρεοειδούς. Άλλες μελέτες στις ΗΠΑ
Έχουν επίσης αποδείξει ότι η έκθεση σε χημικές ουσίες PFOA είναι μια κύρια αιτία καρκίνου του μαστού, των νεφρών και των όρχεων. Αυτές οι χημικές ουσίες αυξάνουν επίσης τα επίπεδα χολυστερόλης και κατά συνέπεια τον κίνδυνο χρόνιας καρδιακής νόσου. Η δυσφενόλη Α, BPA, είναι μια ένωση που βρίσκεται στις επενδύσεις των κονσερβοποιημένων τροφίμων που διαρρέει στο φαγητό και κατά την κατανάλωση προκαλεί μυριάδες προβλήματα υγείας. Παρεμβαίνει στο σύστημα ορμονικής και γονιδιακής ρύθμισης του σώματος και συνδέεται με προβλήματα όπως η πρώιμη εφηβεία, η παχυσαρκία και η καρκίνη. Μία μελέτη του 2013 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Human Reproduction σημείωσε ότι η BPA που καταναλώνεται μέσω των τροφίμων οδήγησε σε μεταλλάξεις οαρίων στις γυναίκες, οδηγώντας σε δυσκολίες σύλληψης παιδιού. Η BPA μπορεί ακόμη και να προάγει την ανάπτυξη καρκίνου του μαστού. Επιπλέον, άλλη μελέτη του 2013 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό American Journal of Epidemiology βρήκε μια άμεση συσχέτιση μεταξύ των επιπέδων BPA που βρέθηκαν στα ούρα των παιδιών και της παιδικής παχυσαρκίας. Η παιδική παχυσαρκία είναι μία από τις κύριες αιτίες καρδιακών παθήσεων στην ενήλικη ζωή. Το λευκό ψωμί παρασκευάζεται από λευκό αλεύρι. Ένας πυρήνας ιδαριού αποτελείται από δύο μέρη, το φύτρο και το πίτουρο, που περιέχουν όλα τα θρεπτικά συστατικά. Όταν παρασκευάζεται το λευκό αλεύρι, αφαιρούνται το φύτρο και το πίτουρο. Επομένως, από το λευκό αλεύρι αφαιρούνται τα θρεπτικά συστατικά και το μόνο που μένει είναι το άμυλο. Το άμυλο αυξάνει τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα, αυξάνοντας τον κίνδυνο διαβήτη. Το υπερβολικό σάκχαρο στο αίμα ενέχει επίσης τον κίνδυνο να μετατραπεί σε λίπος και να αποθηκευτεί στο στόμα. Σταδιακά αυτό αυξάνει τον κίνδυνο υπερβολικής αύξησης βάρους. Δεδομένου ότι τα λευκά άμυλα δεν έχουν καμία θρεπτική αξία και η ζάχαρη αφομοιώνεται γρήγορα, τείνουμε επίσης να αισθανόμαστε πεινασμένοι νωρίτερα αφού το φάμε. Αυτό άθελά μας μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση της ημερήσιας θερμιδικής πρόσληψης. Σχεδόν όλοι οι σπόροι σόγιας που καλλιεργούνται στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι γενετικά τροποποιημένοι και ψεκάζονται με ένα ζυζανιοκτόνο που ονομάζεται γλυφοσάτη για προστασία από τα ζυζάνια. Το επεξεργασμένο λάδι και η πρωτεΐνη από τη σόγια βρίσκονται σε μυριάδες προϊόντα διατροφής και καταναλώνονται ευρέως. Μαζί με αυτό λοιπόν καταναλώνεται και το ζυζανιοκτόνο. Σύμφωνα με μια έκθεση του 2010 που υποβλήθηκε στην Υπηρεσία Προστασίας του Περιβάλλοντος των ΗΠΑ και στην Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, η έκθεση σε σπρέι γλυφοσάτης στην Αργεντινή που χρησιμοποιούνται στην καλλιέργεια σόγιας είχε ως αποτέλεσμα σημαντική αύξηση των επιπλοκών της εγκυμοσύνης, των νευρικών παραμορφώσεων, των αποβολών, των γενετικών ανομαλιών και του καρκίνου. Δεδομένου ότι η πρωτεΐνη σόγιας προστίθεται τόσο ευρέως σε μια ποικιλία τροφίμων, είναι σημαντικό να διαβάσετε την ετικέτα πριν αγοράσετε οποιοδήποτε τρόφιμο. Μην παραλείψετε να δείτε το βίντεο που αφορά στο τι θα συμβεί στο σώμα όταν θα φάτε μια πίτσα. Ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.